Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι Ακραία Μέρη. Σήμερα θα επισκεφτούμε το βουνό των Διασέλων και το παλιό χωριό των Διασέλων. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μια ματιά στο παλιό χωριό των Διασέλων, όπου θα επισκεφτούμε μετέπειτα. Αρχίζει να νυχτώνει και φοβόμαστε ακόμα πιο πολύ. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα παράδρομο που πάει πάνω στο βουνό. Παιδιά, κάτι ακούσαμε από εδώ μέσα. Πρέπει να φύγουμε, είναι αναγκαίο, κάποιος μας φώναζε. Λοιπόν,